Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το θέμα του σημερινού μας βίντεο είναι η πρώτη οργανωμένη απεργία στην Ελλάδα, η απεργία των τυπογράφων της Κορίνθου την 1η Απριλίου του 1822. Στην Ελλάδα έχουν συμβεί πολλά παράδοξα, μεταξύ αυτών και το θέμα του σημερινού μας βίντεο. Οι Έλληνες λοιπόν πρώτα έκαναν απεργία, μετά άρχισαν να σκοτώνονται μεταξύ τους, στη συνέχεια χρεώθηκαν με δάνεια για να συνεχίσουν να σκοτώνονται μεταξύ τους και στο τέλος απέκτησαν την ανεξαρτησία τους. Ας δούμε όμως προηγουμένως το πλαίσιο των γεγονότων της εποχής εκείνης. Το 1822 είναι το έτος ορόσημο για τη σύσταση αυτού που σήμερα αποκαλείται ελληνικό κράτος. Τον Ιανουάριο συγκροτήθηκε η πρώτη κυβέρνηση της χώρας, που τότε αποκαλείται εκτελεστικό. Πρώτος πρόεδρος του εκτελεστικού, δηλαδή πρώτος πρωθυπουργός της χώρας, ορίστηκε ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος. Ο Μαυροκορδάτος ήταν ο εμπνευστής του συνταγματικού κράτους. Επεδίωξε τη δημιουργία ενός ευρωπαϊκού τύπου διοικητικού μηχανισμού και υπήρξε ο κύριος εκφραστής της κυβερνητικής πολιτικής στροφής προς την Αγγλία για την επίλυση του ελληνικού ζητήματος. Πολιτικά, ο Μαυροκορδάτος ήταν ο κύριος αντίπαλος του Καποδίστρια και του Κολοκοτρώνη. Δεύτερος στη τάξη πολιτικός αξιωματούχος ήταν ο πρόεδρος του Υπουργικού Συμβουλίου, ο Θεόδωρος Νέγρης. Ο Νέγρης ήταν ο βασικός πολιτικός ανταγωνιστής του Μαυροκορδάτου. Ο Νέγρης δεν ήταν μια τυχαία προσωπικότητα. Ήταν ο ιδρυτής του Άριου Πάγου της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδος, δηλαδή του διοικητικού μηχανισμού που στο ξεκίνημα της Επανάστασης είχε υπό τη δικαιοδοσία του την Ανατολική Στερεά Ελλάδα, την Εύβοια, τη Θεσσαλία και ορισμένα τμήματα της Μακεδονίας. Πρώτος μινίστρος, δηλαδή υπουργός εσωτερικών, αναδείχθηκε ο Ιωάννης Κολέτης. Ο Ιωάννης Κολέτης ήταν αυτός που πρώτος καθιέρωσε τον όρο «μεγάλη ιδέα» και υπήρξε φανατικός υποστηρικτής της γαλλικής πολιτικής. Ο Κολέτης θεωρείται ως ο πιο επιδραστικός πολιτικός στη νεότερη ιστορία της χώρας. Στα αρνητικά του αποδίδεται η εδραίωση των πελατειακών σχέσεων, του κοινώς λεγόμενου ρουσφετιού, ως μέσο διατήρησης της εξουσίας και οι διώξεις των πολιτικών του αντιπάλων, όπως του Οδυσσέα Ανδρούτσου και της Μαντούς Μαυρογένους. Ακολούθως, πρώτος υπουργός οικονομίας ορίστηκε ο Πανούτσος Νοταράς. Ο Νοταράς έμεινε στην ιστορία και ως ο νέστορας της Ελληνικής Επανάστασης λόγω του προχωρημένου της ηλικίας του, αλλά και της σοφίας του. Όταν ανέλαβε το Υπουργείο του ήταν ήδη 80 ετών. Έζησε όλα τα γεγονότα της Επανάστασης και πέθανε σε ηλικία περίπου 109 ετών το 1849. Ο Πανούτσος Νοταράς ήταν η προσωπικότητα εκείνη που προσπάθησε να συμφιλιώσει όλες τις αντιμαχόμενες παρατάξεις, τον πρώτο ελληνικό διχασμό της νεότερης ελληνικής ιστορίας, τον εμφύλιο πόλεμο που ξέσπασε μεταξύ των ετών 1823 και 1825. Πρώτος υπουργός πολέμου, το σύγχρονο Υπουργείο Αμήνης, ανέλαβε ο Νότης Μπότσαρης. Ο Νότης Μπότσαρης ήταν ο θείος του Μάρκου Μπότσαρη, επικεφαλής της Σουλιώτικης Φάρας των Μποτσαρέων, συμμετείχε στην ηρωική υπεράσπιση και στην έξοδο του Μεσολογγίου και διακρινόταν για τη σύνεση και τη στρατηγική του σκέψη. Πρώτος υπουργός δικαιοσύνης διορίστηκε ο Θεόδωρος Βλάσιος. Ο Βλάσιος ήταν υποστηρικτής της κεντρικής διοίκησης έναντι των ατάκτων στρατιωτικών σωμάτων, έτσι ώστε η Ελλάδα να καταφέρει να αναγνωριστεί από τη διεθνή κοινότητα ως οργανωμένο κράτος. Ακολούθως, υπουργός θρησκευτικών ορίστηκε ο Ιωσήφ, επίσκοπος Ανδρούσης της κατοπινής επισκοπής Μεσίνης. Ο Ιωσήφ χαρακτηριζόταν από ανιδιοτέλεια και μετριοπάθεια. Συχνά λειτουργήσε ως εξισορροπητικός παράγοντας στις διαμάχες μεταξύ πολιτικών και στρατιωτικών. Από τα βασικά έργα του ήταν η οργάνωση της δημόσιας παιδείας και η διαχείριση της εκκλησιαστικής περιουσίας προς όφελος του αγώνα. Πρώτος υπουργός αστυνομίας ορίστηκε ο Λάμπρος Νάκος.
Ο Νάκος συνδεόταν στενά με τον Κολέτη, ήταν από τους προτεργάτες της Επανάστασης στη Λιβαδιά και ανέλαβε το δύσκολο έργο της τήρησης της τάξης στις επαναστατημένες περιοχές. Τέλος, το Υπουργείο Ναυτικών θα διοικούνταν από μια τριμελή επιτροπή με αντιπροσώπους από τα νησιά Ύδρας, Πέτσες και Ψαρά. Αυτοί οι αντιπρόσωποι οι πρώτοι αντιπρόσωποι ήταν ο Ιδραίος Ιωάννης Λαζάρου, ο Σπετσιώτης Ανδρέας Χατζηγεωργίου και ο Ψαριανός Αναγνώστης Μοναρχίδης. Βέβαια όλοι οι παραπάνω είχαν την πολιτική ευθύνη του Υπουργείου, ενώ τη στρατιωτική ευθύνη θα ασκούσαν οι ναύαρχοι, όπως για παράδειγμα ο Ανδρέας Μιαούλης για την Ύδρα. Την ίδια χρονική περίοδο, τον Μάρτιο του 1821, η κυβέρνηση οριστικοποίησε την εθνική σημαία κιανή με λευκό σταυρό. Στα πεδία των μαχών, τα σημαντικότερα γεγονότα έλαβαν χώρα στην Άουσα, στη Βέρεια, στην Πιερία και την Κρήτη. Στον καταθάλασσα αγώνα σημειώθηκε η ναυμαχία της Πάτρας που αποτέλεσε την πρώτη μεγάλης κλίμακας ναυτική αναμέτρηση της Ελληνικής Επανάστασης. Εκεί, παρά την υπεροχή του Οθωμανικού στόλου και την επικράτηση θαλασσοταραχής, ο ελληνικός στόλος με επικεφαλής τον Ανδρέα Μιαούλη ανάγκασε τον αντίπαλο σε υποχώρηση. Τέλος, στις 30 Μαρτίου του 1822 ξεκίνησε η μεγάλη σφαγή της Χίου. Υπολογίζεται ότι τότε σφαγιάστηκαν περίπου 50.000 χιώτες, άλλοι τόσοι πουλήθηκαν στα σκλαβοπάζαρα και περίπου 20.000 κατάφεραν να διαφύγουν ως πρόσφυγες. Η Χίος, που έως τότε αριθμούσε 100 με 120.000 κατοίκους, πλέον μετά τη σφαγή παρέμειναν στο νησί λιγότεροι από 2.000 κάτοικοι. Όσον αφορά το νομοθετικό έργο, την 1η Απριλίου ψηφίστηκε ο πρώτος οργανικός νόμος για την σύσταση τακτικού στρατού. Με το νομοθέτημα αυτό θεσπίστηκε η δημιουργία των σωμάτων πεζικού, ιππικού και πυροβολικού βάσει των ευρωπαϊκών προτύπων, αποτελώντας τον θεμέλιο λίθο για την μετέπειτα στρατιωτική νομοθεσία της χώρας. Εκείνη την περίοδο η νεοσύστατη πρώτη ελληνική κυβέρνηση είχε δύο πρωτεύοντες στόχους. Έναν στο εσωτερικό και έναν στο εξωτερικό. Εσωτερικά έπρεπε να βρει πόρους για τη συνέχιση του στρατιωτικού αγώνα. Στο εξωτερικό έπρεπε να πείσει τη διεθνή κοινότητα ότι οι προθέσεις της ήταν καθαρά εθνικοαπελευθερωτικές και πως δεν συνδεόταν με κανέναν τρόπο με τα αντιμοναρχικά κινήματα που ταλάνιζαν την Ευρώπη από την εποχή του Ναπολέοντα. Γι' αυτό τον λόγο η πρώτη Εθνοσυνέλευση έσπευσε να ψηφίσει το πρώτο σύνταγμα και η κυβέρνηση να θεσπίσει μια σειρά από νόμους στα δυτικά πρότυπα, ώστε να καταδείξει στους Ευρωπαίους ότι δεν πρόκειτο για μια ομάδα ατάκτων οπλοφόρων που απλά εξεγέρθηκε εναντίον της κεντρικής διοίκησης, δηλαδή του Σουλτάνου. Για όλη αυτή την εκστρατεία ενημέρωσης των ισχυρών της Ευρώπης, αλλά και για τη λειτουργία του ίδιου του κράτους, έπρεπε να υπάρχει και η σχετική τεχνική υποδομή, δηλαδή ένα κεντρικό τυπογραφείο όπου η κυβέρνηση θα μπορούσε να τυπώνει κάθε κυβερνητικό έντυπο, τους νόμους και το ίδιο της το Σύνταγμα. Στον πρωτόγονο λοιπόν ελλαδικό χώρο του 1821 η τυπογραφία ήταν μια πολυτέλεια που δεν υπήρχε. Έτσι λοιπόν το Μάρτιο του 1822 η ελληνική κυβέρνηση έπρεπε να βρει έναν εξειδικευμένο τυπογράφο και φυσικά μία τυπογραφική μηχανή. Η προσωρινή έδρα της κυβέρνησης και πρώτη πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους ήταν η Κόρινθος. Επομένως το κυβερνητικό τυπογραφείο θα έπρεπε να ιδρυθεί στην Κόρινθο. Το κράτος όμως δεν διέθετε ούτε τον τεχνικό εξοπλισμό ενός τυπογραφείου, ούτε κάποιος γηγενής γνώριζε την τέχνη αυτή. Έτσι η ελληνική κυβέρνηση απευθύνθηκε στον Κωνσταντίνο Τόμπρα. Ποιος τώρα ήταν ο Κωνσταντίνος Τόμπρας? Ο Τόμπρας καταγόταν από το Αϊβαλί της Μικράς Ασίας που τότε λεγόταν Κιδωνίες. Στις αρχές του 19ου αιώνα λοιπόν η τοπική κοινότητα των Κιδωνιών έστειλε τον νεαρό Τόμπρα στο Παρίσι για να μάθει την τέχνη της τυπογραφίας,
ώστε επιστρέφοντας στη γενέτειρά του να προβεί στο τύπωμα μια σειράς επιστημονικών και λογοτεχνικών έργων και γενικότερα να εργαστεί για την ανάπτυξη του μορφωτικού επίπεδου των Ελλήνων της περιοχής. Στο Παρίσι ο Τόμπρας μαθήτευσε δίπλα στον κορυφαίο τυπογράφο της εποχής, τον Φιρμίν Ντιντό, ή αλλιώς εξελληνισμένα Φιρμίνο Διδότου. Εκεί ο Τόμπρας ήρθε σε επαφή και με τον κορυφαίο Έλληνα διαφωτιστή, τον Αδαμάντιο Κοραή. Επιστρέφοντας στο Αϊβαλί, ο Τόμπρας έφερε μαζί του και όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα για την ίδρυση του πρώτου ελληνικού τυπογραφείου στις Κιδωνίες. Το τυπογραφείο του Τόμπρα λειτουργήσε στην αυλή του ναού της Παναγίας των Ορφανών, όπου συνάμα φιλοξενούνταν βρεφοκομείο και ορφανοτροφείο. Το τυπογραφείο λειτουργήσε με επιτυχία 2 χρόνια έως τον Ιούνιο του 1821. Τότε οι Κιδωνίες καταστράφηκαν από τους Οθωμανούς στο πλαίσιο των αντιπίνων τους για τη βύθιση ενός πολεμικού του σκάφους από Έλληνες επαναστάτες με προτεργάτη τον Δημήτριο Παπανικολή στο λιμάνι της Ερεσού στη Λέσβο. Οι Κιδωνίες ερήμωσαν για τα 7 επόμενα χρόνια. Όσοι κάτοικοι της κατάφεραν να σωθούν, έφυγαν πρόσφυγες στα νησιά του Αιγαίου, κυρίως στη Σύρο και στην Πελοπόννησο. Ο Τόμπρας, βλέποντας την καταστροφή να έρχεται, είχε προνοήσει να συσκευάσει το τυπογραφείο του, αλλά δεν πρόλαβε να το σώσει. Εκείνος, μαζί με τον ανιψιό του, τον Αναστάσιο Νικολαίδη, που του είχε διδάξει την τυπογραφική τέχνη, κατάφεραν να διαφύγουν την τελευταία στιγμή. Αυτοί μετέβησαν αρχικά στα Μοσχονήσια, μια συστάδα νησίδων μεταξύ της Λέσβου και των Μικρασιατικών παραλίων, και εν συνεχεία κατέφυγαν στα Ψαρά. Την ίδια εποχή ο Δημήτριος Υψηλάντης, αδελφός του Αλέξανδρου Υψηλάντη, του ηγέτη της φιλικής εταιρείας, έφτασε στην Ύδρα φέροντας μαζί του και ένα μικρό ξύλινο τυπογραφείο. Αναζητώντας ένα κατάλληλο τεχνίτη για τον χειρισμό αυτής της τυπογραφικής μηχανής, πληροφορήθηκε για τον Τόμπρα. Αμέσως λοιπόν διέταξε την αναχώρηση ενός πλοίου, το οποίο θα μετέφερε τον Τόμπρα μαζί με τον ανιψιό του, τον Νικολαίδη, από τα Ψαρά στην Ύδρα. Πραγματι μετά από αρκετές περιπέτειες, οι δύο άνδρες συναντήθηκαν και έστησαν το πρώτο τυπογραφείο μέσα σε ένα τζαμί στην Καλαμάτα. Από τα πρώτα έντυπα που τυπώθηκαν εκεί ήταν η εφημερίδα υπό τον τίτλο «Ελληνική Σάλπιγγς» με αρχισυντάκτη τον λόγιο Θεόκλητο Φαρμακίδη. Στην εφημερίδα αυτή δημοσιεύτηκε και η περίφημη επαναστατική προκήρυξη του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Το φιλόδοξο σχέδιο ήταν η εφημερίδα να εκδίδεται μέρα παραμέρα, αλλά τελικά εκδόθηκαν μόνο 3 φύλλα λόγω της διαφωνίας μεταξύ του Δημήτριου Υψηλάντη και του Φαρμακίδη. Ο Υψηλάντης ήθελε να δημοσιεύονται ακόμη και καθ' υπερβολή διάφορα γεγονότα της Επανάστασης για την τόνωση του επαναστατικού φρονήματος των αγωνιστών, ενώ ο Φαρμακίδης ήταν υπέρμαχος της αληθινής παρουσίασης των γεγονότων. Έτσι η συνεργασία των δύο ανδρών έληξε άδοξα. Μετά την απελευθέρωση της Τρίπολης, ο Τόμπρας διατάχθηκε να μεταφέρει εκεί το τυπογραφείο. Όμως το περιβάλλον κρίθηκε ανασφαλές λόγω της έκρηθμης κατάστασης που επικρατούσε. Στη συνέχεια το τυπογραφείο μεταφέρθηκε στο Άργος, ούτε εκεί όμως υπήρχε η απαιτούμενη ασφάλεια. Μετά την απελευθέρωση και της Κορίνθου τον Ιανουάριο του 1822, όπου η Εθνοσυνέλευση αποφάσισε τη μεταφορά της έδρας της, ο Τόμπρας μαζί με τον Νικολαίδη μετέφεραν το τυπογραφείο εκεί και το εγκατέστησαν στο σπίτι του άρχοντα της πόλης Θεοχαράκη. Το τυπογραφείο δεν λειτουργήσε άμεσα, γιατί ο Τόμπρας είχε ασθενήσει βαριά και άργησε να αναρρώσει. Μόλις ανάρρωσε όμως, το πρώτο έντυπο που τύπωσε ήταν η δεύτερη έκδοση του πρώτου συντάγματος ή αλλιώς του προσωρινού πολιτεύματος. Εκεί τυπώθηκαν και οι πρώτες αποφάσεις της πρώτης Εθνοσυνέλευσης. Πλησιάζοντας το Πάσχα του 1822, ο Τόμπρας εκ μέρους των λιγοστών εργατών του τυπογραφείου απίθυνε έγγραφο προς το Υπουργείο Εσωτερικών, ζητώντας την οικονομική ενίσχυση λόγω των εορτών. Αυτό το γεγονός θεωρείται ιστορικά ως η πρώτη επίσημη αναφορά στο δώρο του Πάσχα για την Ελλάδα.
Ο Κωνσταντίνος Τόμπρας και οι συνεργάτες του είχαν εκπαιδευτεί στο Παρίσι, στην καρδιά του διαφωτισμού, και είχαν έρθει σε επαφή με τις πρώτες μορφές οργάνωσης των συντεχνιών. Αυτή η πνευματική καλλιέργειά τους έδωσε τη δυνατότητα να συντάξουν ένα συγκροτημένο κείμενο διεκδικήσεων, κάτι σπάνιο για την εποχή. Το Υπουργείο υπό την ηγεσία του Ιωάννη Κολέτη αρχικά αντέδρασε με ένα συνδυασμό επίπληξης και έκκλησης στο φιλότιμο. Απάντησε ότι το Δημόσιο Ταμείο ήταν κυριολεκτικά άδειο και ότι κάθε γρόση έπρεπε να κατευθυνθεί στα πολεμοφόδια και στη συντήρηση των στρατιωτών που μάχονταν στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Το Υπουργείο υπενθύμησε στον Τόμπρα ότι η εργασία του δεν ήταν απλά μια εμπορική δραστηριότητα, αλλά ένα ιερό λειτουργήμα προς την πατρίδα. Του διεμήνυσε ότι η διακοπή της εκτύπωσης των νόμων ισοδυναμούσε με λιποταξία από το πνευματικό μέτωπο. Ουσιαστικά υπήρξε ο υπενιγμός ότι σε περιόδους πολέμου η άρνηση εκτέλεσης διαταγών της διοίκησης θα μπορούσε να θεωρηθεί πράξη κατά του έθνους. Όμως ο Τόμπρας και οι συνεργάτες του απάντησαν με αποχή από τα καθήκοντά τους, σταματώντας την έκδοση των διοικητικών εγγράφων μέχρι να ικανοποιηθούν εν μέρη τα αιτήματά τους. Ήταν Μεγάλο Σάββατο, 1η Απριλίου του 1822, που για πρώτη φορά στην ελληνική ιστορία καταγράφεται η πρώτη απεργία πριν ακόμη διαμορφωθεί ελληνικό κράτος με την ουσιαστική έννοια του όρου. Παρά την αρχικά σκληρή στάση, η διοίκηση συνειδητοποίησε γρήγορα ότι χωρίς τον Τόμπρα δεν υπήρχε κράτος, καθώς κανένας άλλος στην Ελλάδα δεν είχε την τεχνογνωσία να λειτουργήσει το τυπογραφικό πιεστήριο. Έτσι δόθηκε ένα μικρό χρηματικό ποσό έναντι των οφειλωμένων, όχι ως δώρο, αλλά ως έκτακτο βοήθημα για τις ανάγκες του Πάσχα. Επιπλέον δόθηκαν εγγυήσεις ότι οι μισθοί θα καταβάλλονταν κατά προτεραιότητα μόλις εισραίαν τα πρώτα έσοδα από τη φορολογία ή από λάφυρα. Τα παραπάνω γεγονότα φανερώνουν την νοοτροπία αμφωτέρων των αντιπάλων πλευρών. Αφενός οι απεργοί διεκδικούσαν τα προσωπικά τους οικονομικά δικαιώματα μέσω του εκβιασμού. Αφετέρου το κράτος, το οποίο ειδικά εκείνη τη χρονική περίοδο μόνο στα χαρτιά μπορούσε να χαρακτηριστεί ως οργανωμένη πολιτεία, χρησιμοποίησε τον πατριωτισμό σαν επιχείρημα για την καθυστέρηση των οφειλών του, μια τυπικά γραφειοκρατική τακτική που εμφανίστηκε πριν ακόμη συσταθεί στην ουσία του ελληνικό κράτος. Ποιοι όμως ήταν γενικά οι έμισθοι κρατικοί υπάλληλοι και ποιοι οι άμισθοι εκείνη την περίοδο? Αυτοί που εργάζονταν με αμοιβή ή καλύτερα αυτοί με την προσδοκία της αμοιβής ήταν οι εξειδικευμένοι τεχνίτες όπως ο Τόμπρας, λόγω της σπανιότητας των γνώσεών τους για τις ειδικότητες κυρίως των τυπογράφων, των οπλουργών, των πυροτεχνουργών και των σχετικών επαγγελμάτων. Επίσης, έμισθοι ήταν οι γραμματείς και οι λογιστές, οι λεγόμενοι καλαμαράδες, που λάμβαναν συνήθως ένα μικρό μισθό για τα προστοζήν, καθώς δεν είχαν άλλους πόρους για να επιβιώσουν μέσα στις πόλεις. Τέλος ήταν οι μισθοφόροι στρατιώτες, που ήταν το μεγαλύτερο έξοδο του κράτους και η κύρια αιτία των εσωτερικών συγκρούσεων όταν τα χρήματα τελείωναν. Αυτοί που εργάζονταν χωρίς αμοιβή ή εθελοντικά ήταν τα μέλη της διοίκησης, δηλαδή οι υπουργοί και οι βουλευτές. Αυτοί ήταν συχνά εύποροι και θεωρητικά υπηρετούσαν χωρίς μισθό, αν και πολλοί κάλυπταν τα έσοδά τους από τη διαχείριση των φόρων. Επίσης, άμισθοι ήταν και οι τοπικοί δημογέροντες, κάτι σαν τους σύγχρονους δημάρχους και νομάρχες, δηλαδή οι επικεφαλείς της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτοί δεν αμείευονταν από το κράτος, αλλά συχνά παρακρατούσαν ποσοστά από τη συλλογή των φόρων της περιοχής τους. Τέλος, η μεγαλύτερη μερίδα και η πιο αγνή των εθελοντών ήταν οι απλοί χωρικοί που πολεμούσαν κοντά στα χωριά τους και που δεν λάμβαναν μισθό, αλλά βασίζονταν στην δική τους παραγωγή ή στα λάφυρα. Η περίπτωση των δασκάλων ήταν μια ιδιαίτερη κατηγορία.
Το κράτος σπάνια είχε να τους πληρώσει, οπότε οι δάσκαλοι βασίζονταν στις συνδρομές των γονέων ή στις τοπικές κοινότητες. Πολλοί εργάζονταν εντελώς δωρεάν, θεωρώντας την εκπαίδευση μέρος του απελευθερωτικού αγώνα. Ας επιστρέψουμε όμως τώρα στον Τόμπρα και στην Κόρινθο. Τον Ιούλιο του 1822 έφτασε η είδηση ότι ο Δράμαλης με 30.000 άνδρες κατευθυνόταν προς την Κόρινθο. Τότε πανικός κατέλαβε την πόλη, η οποία άρχισε να εκκενώνεται ατάκτως. Ο Τόμπρας αποσυναρμολόγησε όλη την τυπογραφική μηχανή, συγκέντρωσε όλα τα αποθέματα χαρτιού και μόλις τα φόρτωσε σε ένα πλοιάριο, τότε εμφανίστηκαν τα πρώτα οθωμανικά στρατεύματα στον ορίζοντα. Το τυπογραφείο μεταφέρθηκε στο Άργος και στη συνέχεια στους Μήλους, ένας οικισμός 7 χιλιόμετρα έξω από το Άργος. Παρά τις κακουχίες και τις συνεχείς μετακινήσεις, ο Τόμπρας κατάφερε να κρατήσει τον εξοπλισμό λειτουργικό. Είναι εντυπωσιακό ότι παρόλο που η κυβέρνηση βρισκόταν εν κινήσει, ο Τόμπρας συνέχισε να τυπώνει προκηρύξεις που καλούσαν το λαό στα όπλα κατά του Δράμαλη. Η σημασία της διάσωσης του πιεστηρίου ήταν πολύ σημαντική για τη συνέχιση του αγώνα. Αν το πιεστήριο χανόταν, η επανάσταση θα έμενε βουβή, καθώς δεν υπήρχε άλλο διαθέσιμο πιεστήριο στην Πελοπόννησο. Ο Δημήτριος Υψηλάντης, αντιλαμβανόμενος τη δύναμη της προπαγάνδας και της ενημέρωσης, χρησιμοποίησε το τυπογραφείο και τον Τόμπρα σαν πολεμικό εργαλείο κατά την κρίσιμη πολιορκία του Άργους από τον Δράμαλη. Ενώ ο Δράμαλης πολιορκούσε το κάστρο του Άργους, όπου Υψηλάντης είχε οχυρωθεί με λίγους άνδρες, το τυπογραφείο έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην εμψύχωση των αγωνιστών, καθώς και στην πληροφόρηση του λαού και της διεθνούς κοινότητας. Ο Υψηλάντης έδωσε εντολή να τυπωθούν και να μοιραστούν προκηρύξεις που ενημέρωναν τους κλεισμένους στο κάστρο, αλλά και τους ατάκτους πολεμιστές στα γυροβουνά για τις κινήσεις του Κολοκοτρώνη. Επίσης τυπώθηκαν φυλάδια που διέψευδαν τις φήμες περί ολικής καταστροφής και που καλούσαν σε γενικευμένη επιστράτευση, καθώς διέδιδαν το σχέδιο της καμένης γης που εφήρμοζε ο Κολοκοτρώνης για να λιμοκτονήσει τον στρατό του Δράμαλη. Ο Υψηλάντης γνώριζε ότι οι Ευρωπαίοι παρακολουθούσαν. Τα τυπωμένα έγγραφα από το Άργος έφταναν στα χέρια φιλελλήνων, αποδεικνύοντας ότι η ελληνική διοίκηση παρέμενε όρθια και οργανωμένη ακόμα και όταν βρισκόταν στο μάτι του κυκλώνα. Χάρη στην σταθερή λειτουργία του πιεστηρίου υπό τις διαταγές του Υψηλάντη, η επικοινωνιακή στρατηγική των Ελλήνων λειτουργήσε άψογα, οδηγώντας τελικά στον εγκλωβισμό του Δράμαλη και τη θριαμβευτική νίκη στα Δερβενάκια. Μετά τη νίκη επί του Δράμαλη, το τυπογραφείο του Τόμπρα αποτέλεσε τη βάση για την έκδοση της Γενικής Εφημερίδος της Ελλάδος, της πρώτης επίσημης εφημερίδας της κυβέρνησης στο Ναύπλιο. Εκεί ο Τόμπρας, ο απεργός του Απριλίου, είχε γίνει πλέον ο αναντικατάστατος πυλώνας της ενημέρωσης του έθνους. Το 1828, τη χρονιά που ο Ιωάννης Καποδίστρισσας ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας, ο Τόμπρας μαζί με τον Κωνσταντίνο Δημίδη, συνεργάτης του από τις Κιδωνίες και το Παρίσι, ίδρυσε στο Ναύπλιο το πρώτο ιδιωτικό τυπογραφείο του ελεύθερου ελληνικού κράτους. Παράλληλα, συνέχισε να εργάζεται ως αρχιτυπογράφος σε διάφορα έντυπα και κυβερνητικά τυπογραφεία στο Ναύπλιο και την Αίγινα, συμβάλλοντας καθοριστικά στη διάδοση των γραμμάτων στην ελεύθερη Ελλάδα. Τότε ήρθε και η μεγάλη σύγκρουσή του με τον κυβερνήτη. Η σύγκρουση αυτή αποτέλεσε μια από τις πιο δραματικές σελίδες της πρώιμης ελληνικής πολιτικής ιστορίας, καθώς έφερε αντιμέτωπη την ανάγκη για κρατική πειθαρχία με το αίτημα για ελευθερία της έκφρασης. Όταν ο Καποδίστριας ανέλαβε τη διακυβέρνηση, επεδίωξε τον πλήρη έλεγχο της πληροφορίας για να επιβάλλει την τάξη στο χαώδες κράτος. Ο Τόμπρας όμως, ως κοινωνός των ιδεωδών του διαφωτισμού, πράγμα άγνωστο για τους περισσότερους Έλληνες, δεν μπορούσε να δεχθεί τη λογοκρισία. Ο Τόμπρας δέχθηκε να τυπώσει στο δικό του τυπογραφείο έντυπα και εφημερίδες της αντιπολίτευσης, όπως η Απόλλων του Πολυζωήδη,
που ασκούσαν σκληρή κριτική στον Καποδίστρια. Η αντίδραση του Καποδίστρια ήταν άμεση. Εξέδωσε αυστηρούς νόμους περί τύπου, θεωρώντας ότι οι επικρίσεις υπονόμευαν την εθνική ενότητα σε μια κρίσιμη στιγμή για την αυθυπραξία του ίδιου του κράτους. Έτσι το τυπογραφείο του Τόμπρα μπήκε στο στόχαστρο των αρχών. Έγιναν έρευνες, κατασχέσεις εντύπων και ασκήθηκαν πιέσεις στον ίδιο τον Τόμπρα να σταματήσει να εξυπηρετεί τους αντιπάλους του κυβερνήτη. Ο Τόμπρας παρέμεινε πιστός στην αρχή ότι το πιεστήριο ανήκει στην αλήθεια και όχι στην εξουσία. Αρνήθηκε να υποταχθεί στηρίζοντας ότι η ελευθερία για την οποία πολέμησε με το πιεστήριό του το 1821 περιλάμβανε και το δικαίωμα της αντίθετης γνώμης. Αυτή η στάση τον οδήγησε σε οικονομική περιθωριοποίηση, καθώς το κράτος έπαψε να του δίνει παραγγελίες στρεφόμενο στο ελεγχόμενο εθνικό τυπογραφείο στην Αίγινα. Η σύγκρουση αυτή προϊόνισε τη δολοφονία του Καποδίστρια και τον μακρύ δρόμο που θα χρειαζόταν η Ελλάδα για να αποκτήσει πραγματική ελευθεροτυπία. Συμπερασματικά και σχετικά με την απεργία του Τόμπρα την 1η Απριλίου του 1822, η κάθε πλευρά είχε τα δικά της επιχειρήματα. Ο Τόμπρας θεωρούσε την τυπογραφία ως το πνευματικό πυροβολικό της Επανάστασης. Οι τυπογράφοι ζητούσαν να επιβιώσουν ώστε να συνεχίσουν να υπηρετούν τη διοίκηση. Η κυβερνητική οπτική ήταν ότι σε μια στιγμή που το έθνος μαχόταν για την ύπαρξή του και τα ταμεία ήταν άδεια, η στάση εργασίας θεωρήθηκε σαν εκβιασμός. Για τους στρατιωτικούς ηγέτες η προτεραιότητα ήταν τα πυρομαχικά και η σύντηση των στρατιωτών της πρώτης γραμμής. Επομένως, οι οικονομικές απαιτήσεις των τυπογράφων φάνταζαν δευτερεύουσες ή και εγωιστικές. Ιδεολογικά η απεργία του Τόμπρα ήταν μια κίνηση που δίδαξε στη νεαρή τότε ελληνική διοίκηση ότι ένα ελεύθερο κράτος δεν κτίζεται μόνο με τα όπλα, αλλά και με θεσμούς που σέβονται αυτούς που τους υπηρετούν. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.